Στο πρώτο μέρος θα περιγράψουμε το πώς μπορούμε να συνδεθούμε στην εφαρμογή. Με δεξί κλικ στο ποντίκι, στο εικονίδιο που έχετε αποθηκεύσει στην επιφάνεια εργασίας, επιλέγετε Edit ή Επεξεργασία. Την πρώτη φορά που θα συνδεθείτε, στη φόρμα που εμφανίζεται, θα σβήσετε από το όνομα χρήστη το Jim Pavla Egal και θα βάλετε το δικό σας όνομα χρήστη. Πληκτρολογούμε λοιπόν το δικό μας όνομα χρήστη της δικιάς μας σχολικής μονάδας. Κατόπιν, στο πάνω μέρος της φόρμας επιλέγουμε Local Resources. Μετά επιλέγουμε το περισσότερα, more δηλαδή, και τσεκάρουμε εάν είναι τσεκαρισμένος ο σκληρός δίσκος του υπολογιστή μας, δηλαδή το C. Κατόπιν πηγαίνουμε πάλι στα γενικά, στο General, και πατάμε αποθήκευση. Την επόμενη φορά που θα χρησιμοποιήσουμε θα είναι έτοιμο το δικό μας όνομα χρήστη. Κάνοντας διπλό κλικ στο εικονίδιο που έχουμε αποθηκεύσει στην επιφάνεια εργασίας και αφού κάναμε το προηγούμενο βήμα, πηγαίνουμε στις λεπτομέρειες και βλέπουμε αν είναι τσεκαρισμένο το drive ή το οδηγεί αν το πρόγραμμά μας είναι στα ελληνικά. Και κατόπιν πατάμε το κουμπάκι σύνδεση. Περιμένουμε λίγο. Μόλις εμφανιστεί η φόρμα της εφαρμογής, σβήνουμε το συνθηματικό που έχει εμφανιστεί και πληκτρολογούμε το δικό μας συνθηματικό το οποίο έχουμε βάλει στην εφαρμογή και κατόπιν πατάμε το είσοδος. Ας δούμε τι περιλαμβάνει το κεντρικό μενού της εφαρμογής. Καταρχήν κάτω γράφει το όνομα της σχολικής μας μονάδας. Πατώντας την επιλογή Αρχείο εμφανίζεται επιλογή Σχολεία, Υπάλληλοι, Μισθολόγιο και Έξοδος. Δίπλα υπάρχουν οι απεργίες του δημοσίου δικαίου, βεβαιώσεις οικονομικές, πρωτόκολλο και εκδρομές. Στο επόμενο βίντεο θα τα αναλύσουμε ένα-ένα. Ακολουθεί το δεύτερο μέρος.